Ακόμη. Εντάξει. Γιατί? Γιατί τα κλείνεις? Γιατί θα ακούσω αυτό το αριθμό. Cabin crew, please take a seat for departure, thanks. Και το άλλο ήταν από κάτω την καρέκλα του άλλου. Όποιο βγει από το αεροπλάνο θα το θυμώσει αυτή την κυρία που κάνει παρατήρηση. Είναι δασκάλα. Θα κοιτάξουμε τώρα. Α, κοιτάξαμε. Όχι ακόμα. Βάσει ακόμα. Κοιτάξαμε. Ακόμη. Α.